Η νομική ιστορία του κυπριακού προβλήματος είναι η ιστορία ενός χαλασμένου κράτους. Μια φορά και έναν καιρό που λέτε, δόθηκε στον κυπριακό λαό το Σύνταγμα της Κυπριακής Δημοκρατίας που την Ελλάδα, την Τουρκία και τη Μεγάλη Βρετανία στις διάσημες συνθήκες Ζηρίχης Λονδίνου το 1960. Το Σύνταγμα δημιουργά το κράτος της Κυπριακής Δημοκρατίας που με βάση το άρθρο 1 είναι μια λαϊκή κυριαρχία, δηλαδή ο Κύπριος πολίτης είναι ανεξάρτητος και κυριάρχος στον τόπο του. Εκτός από κύριο σώμα, όμως, αναγνωρίζει τον Κύπριο πολίτη και σαν άτομο, δίνοντας του τα ανθρώπινα δικαιώματα του, όπως το δικαίωμα του στη ζωή, στην ιδιωτική περιουσία, τις διάφορες ελευθερίες όπως την ελευθερία της έκφρασης και φυσικά το δικαίωμα στη δίκαιη δίκη. Η Κυπριακή Πολιτεία όμως διαχωρίζεται σε δύο εθνικές κοινότητες που ξεχωρίζουν με κριτήρια όπως τη θρησκεία, τη γλώσσα και τις παραδόσεις. Τόσες δύο κοινότητες είναι η ελληνική και η τουρκική. Οι μειονότητες όπως οι Αρμένοι, οι Μαρονίδες και οι Λατίνοι οικειοθελώς εντάσσονται στην ελληνική κοινότητα. Οι κοινότητες που λέτε εκλέγουν τους αντιπροσώπους τους στις κοινοτικές τους συνελεύσεις, οι οποίες ρυθμίζουν την κοινοτική τους επιτροπή και τα κοινοτικά τους δικαστήρια. Αυτές οι κοινοτικές βουλές νομοθετούν πάνω σε θέματα όπως την παιδεία, τη θρησκεία, των προσωπικών θεσμών όπως το γάμο, τον συνεργατισμό και άλλα. Ενώ η κοινοτική επιτροπή εφαρμόζει αυτούς τους νόμους και τα κοινοτικά δικαστήρια επιλύουν διαφορές που προκύπτουν από την κοινοτική νομοθεσία. Εκτός από τα κοινοτικά όργανα, το Σύνταγμα δημιουργεί τα κρατικά όργανα. Διαχωρίζει τις τρεις εξουσίες και η εκτελεστική εξουσία ασκείται από την κυβέρνηση, η νομοθετική εξουσία από τη Βουλή και η δικαστική εξουσία από τα δύο ανώτατα δικαστήρια. Το ανώτατο συνταγματικό δικαστήριο αποτελείται από έναν Έλληνα, από έναν ουδέτερο και από έναν Τούρκο δικαστή και ερμηνεύει το Σύνταγμα, επιλύει διαφορές διοικητικού δικαίου, οι λεγόμενες προσφυγές, και τέλος επιλύει διαφορές μεταξύ κρατικών οργάνων. Το ανώτατο δικαστήριο αποτελείται από δύο Έλληνες δικαστές, από έναν ουδέτερο και από έναν Τούρκο, με τον ουδέτερο να έχει διπλή ψήφο για να αποφεύγεται η ισοπαλία. Αυτό το δικαστήριο επιλύει διαφορές ιδιωτικού και ποινικού δικαίου από εφέσεις που προέρχονται από τα επαρχιακά δικαστήρια. Η νομοθετική εξουσία εκλέγεται με άμεση μυστική ψηφοφορία και η ελληνική κοινότητα έχει το 70% των θέσεων και η τουρκική κοινότητα το 30% των θέσεων. Ο πρόεδρος της Βουλής είναι Έλλην και ο αντιπρόεδρος είναι Τούρκο. Από την εκτελεστική εξουσία εκλέγεται με άμεση μυστική και καθολική ψηφοφορία, δηλαδή από όλων των λαών, ο πρόεδρος και ο αντιπρόεδρος, οι οποίοι διορίζουν το Υπουργικό Συμβούλιο. Το Υπουργικό Συμβούλιο αποτελείται από τον πρόεδρο που είναι Έλλην, από τον αντιπρόεδρο που είναι Τούρκος, 7 Έλληνες υπουργούς, 3 Τούρκους υπουργούς, με έναν τουλάχιστον να κατέχει έναν από τα 3 βασικά υπουργεία. Ο πρόεδρος και ο αντιπρόεδρος έχουν το δικαίωμα άρνησης κυρίας, το λεγόμενο βέτο, σε διάφορες περιπτώσεις που ορίζει το Σύνταγμα, με πιο σημαντικές κοινές που αφορούν θέματα εξωτερικής πολιτικής και άμυνας. Το Σύνταγμα επίσης δημιουργεί άλλα ανεξάρτητα κρατικά όργανα, όπως την Κεντρική Τράπεζα, το Γενικό Εισαγγελέα, τις Ένοπλες Δυνάμεις, το Γενικό Ελεγχτή και την Επιτροπή Δημόσιας Υπηρεσίας. Τούτον είναι το Σύνταγμα του 1960. Φανερά, εγώ και εσείς έζουμε ποιος σε το κράτος. Η ιστορία μας συνεχίζει ως ακολούθως. Το 1963 ο Μακάριος παρουσιάσε 13 σημεία για την καλύτερη λειτουργία της Κυπριακής Δημοκρατίας. Τούτον προκάλεσε θερμά επεισόδια σε όλη την Κύπρο και τελικά η τουρκική κοινότητα αποχώρησε από την Κυπριακή Δημοκρατία. 20 χρόνια αργότερα, το 1983, η τουρκική κοινότητα αυτοανακηρύχθηκε ως ανεξάρτητο κράτος. Όταν έφυγε η τουρκική κοινότητα από την Κυπριακή Δημοκρατία, οι κοινοτικές συνελεύσεις έπαυσαν να υπάρχουν και οι εξουσίες της ελληνικής κοινοτικής συνέλευσης απορροφηθήκαν από τα κρατικά όργανα, εξού και σήμερα έχουμε Υπουργείο Παιδείας, ενώ το 1960 δεν είχαμε. Που την κυβέρνηση έφυγε ο αντιπρόεδρος και οι Τούρκοι υπουργοί, οι οποίοι αντικατασταθήκαν με Έλληνες υπουργούς. Που τη Βουλή εφίαν οι Τούρκοι βουλευτές και ο αντιπρόεδρος και οι θέσεις τους παραμένουν κενές. Ενώ τα δύο ανώτατα δικαστήρια καταργηθήκαν και με βάση το δίκαιο της ανάγκης. Δίκαιο της ανάγκης. Το δίκαιο της ανάγκης είναι ένας νομικός όρος που αναγκάζει έναν κράτος να συνεχίσει τη δημόσια διοίκηση του, ακόμα και όταν το Σύνταγμα του de facto δεν μπορεί να λειτουργήσει. Τούτον εξηγεί γιατί η Κυπριακή Δημοκρατία αναγνωρίζεται διεθνώς ακόμα και σήμερα. Τούτη η έννοια υπάρχει στην Κύπρο από το 1963, αλλά εκαθιερώθηκε στην Κυπριακή ενόμη τάξη μετά τα γεγονότα του 1974, που σε συντομία η τουρκική δημοκρατία εισέβαλε στην Κυπριακή Δημοκρατία βασιζόμενη στο πρώτο παράρτημα του Συντάγματος, δηλαδή τη συνθήκη εγγυήσεως, για να προστατέψει την τουρκική κοινότητα. Πίσω στο ανώτατο δικαστήριο. Τούτον το νέο ανώτατο δικαστήριο άλλαξε πολλές θέσεις. Στην αρχή ήταν 5 δικαστές, μετά γίνανε 7, μετά 10 και σήμερα 13, όλοι Έλληνες φυσικά. Άλλη μεγάλη αλλαγή στο Κυπριακό Σύνταγμα ήρθε το 2004 με την προσθήκη του άρθρου 1α στο Κυπριακό Σύνταγμα, με το οποίο εδόθηκε έναν κομμάτι της λαϊκής κυριαρχίας της Κυπριακής Δημοκρατίας στα ευρωπαϊκά κοινοτικά όργανα και έτσι η Κυπριακή Δημοκρατία έγινε μέλος της ευρωπαϊκής οικογένειας. Ήταν τόσο μεγάλη συνταγματική αλλαγή που έγινε μεγάλη προσπάθεια να λυθεί το κυπριακό πρόβλημα με τη θέσπιση του κράτους που προνούσε το σχέδιο ΑΝΑΝ. Ήταν η μόνη περίπτωση που πήγαμε σε δημοψήφισμα, αλλά όπως όλοι ξέρουμε τελικά το σχέδιο δεν υιοθετήθηκε και από τις δύο κοινότητες.
51 χρόνια μετά και το Κυπριακό Σύνταγμα δεν λειτουργεί όπως έπρεπε να λειτουργεί. Η συζήτηση είναι να διορθώσουμε το Σύνταγμα του 1960, αλλά να το αναπληρώσουμε με έναν καινούριο Σύνταγμα. Ομοσπονδία ή συνομοσπονδία λοιπόν. Έτσι, πολλά περιληπτικά, η Ομοσπονδία είναι ένα νομικό οικοδόμημα όπου η πλειοψηφία των εξουσιών είναι στο κεντρικό κράτος, ενώ στη συνομοσπονδία η πλειοψηφία των εξουσιών είναι στα συνιστώντα κρατήδια. Μόνο αν καταλάβουμε γιατί δεν δούλεψε το Σύνταγμα του 1960 να μπορέσουμε να λύσουμε το Κυπριακό. Αν δεν το κάνουμε τούτο, απλά είναι να μεταφέρουμε το Κυπριακό πρόβλημα σε έναν καινούριο συνταγματικό πλαίσιο. Κάπου τα τελειώνει η ιστορία. Τώρα είναι ώρα να ξεκινήσει η κουβέντα, η ανταλλαγή απόψεων και η διαμόρφωση ιδεών και πλάνων.